Καλησπέρα σας. Αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Σήμερα, μετά από 30 χρόνια επαγγελματικής μου σταδιοδρομίας, μπορώ να πω πως ο συνδυασμός σκληρής αλλά και δημιουργικής δουλειάς με βοήθησε να βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, έχοντας την τιμή να μιλήσω και να μοιραστώ τις απόψεις μου για τη γυναίκα ως επιχειρηματία και όχι μόνο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και την αρμόδια αντιδήμαρχο κυρία Αγγέλα Τσόλα για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου συγκίνηση και προσωπική ικανοποίηση το ότι βρίσκομαι εδώ σήμερα ανάμεσα σε γνωστά πρόσωπα, με τα οποία πριν μερικά χρόνια ξεκινήσαμε ένα όμορφο έργο εθελοντισμού, έχοντας την τιμή να είμαι συντονίστρια και αρρωγός των σπουδαίων και των τόσο όμορφων πραγμάτων που πετύχαμε, μαζί με την τότε στήριξη του Δήμου Αρτέων και τη μεγάλη βοήθεια του τότε Αντιδημάρχου Πολιτισμού, κύριου Κώστα Χαρακλιά. Δεν μπορώ να σας ξεχάσω, κύριε Χαρακλιά. Όπου σήμερα με μεγάλη μου χαρά βλέπω αυτό το έργο να συνεχίζεται. Ανέκαθεν ήμουν ο εαυτός μου. Είμαι και θα συνεχίσω να είμαι. Είμαι μια γυναίκα με αλήθεια και με μια διαδρομή κατά την οποία η εργατικότητα, ο σεβασμός, η αλληλεγγύη είναι αδιαπραγμάτευτες αξίες για μένα. Πάντα έπαιρνα τη ζωή και τη δουλειά και με ό,τι άλλο το οποίο καταπιανόμουν στα σοβαρά, με αφοσίωση και κόπο. Αγαπώ αυτό που κάνω. Εργάζομαι με την ψυχή μου. Αισθάνομαι ότι ζω μια ισορροπημένη, γεμάτη ζωή με αγαπημένους ανθρώπους γύρω μου, με πολλές καθημερινές αγωνίες, όπως όλοι μας εξάλλου, γεμάτη όνειρα και στόχους, με διαρκή επαγρύπνηση και συνεχή κίνηση. Ας τιμήσουμε λοιπόν σήμερα τη μνήμη των γυναικών που έχασαν τη ζωή τους εκείνη την απεργία το 1857, για να μπορούμε εμείς να μιλάμε σήμερα εδώ. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότερες από εμάς βρισκόμαστε σήμερα εδώ, είμαστε ή έχουμε γίνει μάρτυρες ή έχουμε άλλες γυναίκες στο χώρο μας, δίπλα μας, που έχουν αντιμετωπίσει συμπεριφορές μειωτικές ή αντιλήψεις αποδόμησης που αντανακλώνται στις ευκαιρίες να διαπρέψουν. Είτε ως υπάλληλοι, είτε ως επιχειρηματίες, είτε σε εμπόδια που κληθήκαμε να υπερκεράσουμε, όπως ο μικρότερος μισθός, για την ίδια εργασία από έναν συνάδελφο άντρα, είτε γιατί ο ανταγωνισμός επιχειρηματικά μας υπέσκαπτε μόνο και μόνο επειδή είμαστε γυναίκες. Στερεότυπα σε παραδοσιακά ανδροκρατούμενους κλάδους είναι πως οι γυναίκες προορίζονται βιολογικά για ρόλους φροντίδας. Άρα το στερεότυπο τις θέλει τρυφερές, γλυκές, υποχωρητικές, έτοιμες να καλύψουν τις ανάγκες των άλλων, με χαμηλή φιλοδοξία για τον εαυτό τους και διστακτικές απέναντι στο ρίσκο. Μέσα και μόνο από αυτό πηγάζουν οι περισσότερες προκαταλήψεις. Η ηλικία. Η ηλικία επίσης είναι ένα χαρακτηριστικό που κουβαλάει προκαταλήψεις και στερεότυπα. Και για τις νέες γυναίκες, αλλά και για τις γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας. Οι μεν έχουν να αντιμετωπίσουν την προκατάληψη νέα, ίσον άπειρη, με έλλειψη εμπιστοσύνης λόγω του νεαρού της ηλικίας της. Οι δε έχουν να αντιμετωπίσουν την προκατάληψη ότι δεν γνωρίζουν από νέες τεχνολογίες ή δεν έχουν την ικανότητα να μαθαίνουν όπως όταν ήταν νέες. Μπορεί να ακουστεί ο λίγον φαλοκρατικό, αλλά ο Καρζής το 1987 σημειώνει ότι η φύση πρίκησε τον άντρα με το ασύγκριτο προνόμιο της βιολογικής ανεξαρτησίας. Κανένας καταμήνιος κύκλος δεν τον ταλαιπωρεί, ενώ ο ρόλος του στην αναπαραγωγή κάθε άλλο παρά οδυνηρός είναι. Αντίθετα, η γυναίκα κουβαλά στους ώμους της το φορτίο της διαιώνισης. Οι εγκυμοσύνες ελαττώνουν κατά διαστήματα τη δύναμή μας και μετά τους τοκετούς προσφέρουμε το σώμα μας για τροφή στα παιδιά. Και κατά αυτόν τον τρόπο γινόμαστε ιδιοκτήτριες του οίκου μας. Ο ρόλος της γυναίκας να κρατά τα ενία της οικογένειας, δηλαδή ταυτόχρονα να είναι μητέρας, σύντροφος,
ερωμένη, σύζυγος, αλλά και γυναίκα, είναι ο ίδιος ρόλος που της έχει μάθει την πολυπλοκότητα που χρειάζεται και ως επιχειρηματίας. Η πολυπλοκότητα της φύσης, σε συνδυασμό με τη μόρφωση και την εξάσκηση των δυνατοτήτων, ολοκληρώνουν ένα πακέτο βιώσιμο και αποδοτικό στο επιχειρήν. Επιχειρηματικότητα και οικογένεια δεν συνδυάζονται πάντοτε αρμονικά. Η επαφή με τα παιδιά αποτελεί ένα σημαντικό κεφάλαιο που μας απασχολεί ιδιαίτερα. Οι απαιτήσεις της επιχειρηματικότητας μπορούν να θολώσουν τα όρια εργασίας και προσωπικού χρόνου, οδηγώντας σε αυξημένο άγχος και εξουθένωση. Διότι μια γυναίκα που επιχειρεί σηκώνει ένα τεράστιο ψυχολογικό βάρος. Με τις επιθυμίες της ως μάνα να θέλει να είναι κοντά στα παιδιά της 7 μέρες της εβδομάδας, 24 ώρες το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Κυρίες και κύριοι, η γυναικεία ευημερία είναι το θεμέλιο της κοινωνικής ευημερίας. Θα ήθελα να σταθώ και στο σήμερα. Σήμερα που έχουν γίνει βήματα, αλλά έχουμε δρόμο μπροστά μας. Αυτή η εκδήλωση, η πρόσκληση από μόνη της, η ευκαιρία να ακουστούν οι πορείες μας και να αποτελέσουν παράδειγμα προς μίμηση, αποτελεί ακόμη ένα βήμα. Γιατί το εγώ τείνει να γίνει μικρότερο από το εμείς. Ευτυχώς. Σήμερα, με τις τεχνολογικές και ψηφιακές προόδους, το γραφείο μπορεί να είναι από παντού. Σήμερα η οικογένεια είναι αυτοί που μας περιμένουν σπίτι, ανεξαρτήτως τίτλου πια, αλλά παραμένουν ο πυρήνας της δύναμής μας. Σήμερα που έχουμε ποικίλες πύλες ενημέρωσης. Σήμερα είναι δύσκολο να μιλάμε για μακροπρόθεσμες προοπτικές, αλλά πάντα υπάρχει το όνειρο για το μέλλον. Κοινωνικά στερεότυπα που μας ακολουθούν, όπως το ότι οι γυναίκες υστερούν σε ηγετικές ικανότητες, πρέπει να αντιμετωπιστούν. Στερεότυπα όμως ανάμεσα και στις ίδιες τις γυναίκες είναι επιτακτική ανάγκη να εξαλειφθούν. Ολοένα και περισσότερες νέες γυναίκες δίνουν προτεραιότητα στην ανάγκη επιβίωσης, στον αγώνα να πείσουν ότι αξίζουν, παραγωνίζοντας το βιολογικό και φυσικό τους ρόλο αυτόν της δημιουργίας της οικογένειας. Θα ήθελα να μας απευθυνθώ και να μας ζητήσω να σταματήσουμε να ανταγωνιζόμαστε τους άνδρες, χάνοντας τη γυναικεία μας ταυτότητα. Να προσαρμοζόμαστε στις ανάγκες των καιρών. Όλα τα δάχτυλα δεν είναι ίδια. Αλλά όλα τα δάχτυλα είναι χρήσιμα. Άλλωστε, όλοι μαζί μπορούμε περισσότερο και καλύτερα. Κυρίες και κύριοι, η επιχειρηματικότητα δεν έχει φιλετικά χαρακτηριστικά. Η αγάπη, η αφοσίωση, η εργατικότητα, η ανησυχία, η δημιουργικότητα, η ηθική, η προσφορά δεν έχουν φιλετικές διακρίσεις. Ένας αληθινός ηγέτης εμπνέει, εμψυχώνει, ρωτάει, ακούει, αισθάνεται, βοηθάει, υποστηρίζει την ευημερία της ομάδας του και της επιχείρησής του. Για μένα προσωπικά, ο αληθινός ηγέτης είναι ηγέτης υπηρέτης και όχι αρχηγός. Τον χαρακτηρίζει η αυθεντικότητα, η καλοσύνη, ιδιαίτερα η ανθρώπινη καλοσύνη και η ταπεινότητα. Νοιάζεται για τους ανθρώπους του και τους εμπιστεύεται. Ασχολείται μαζί τους με πραγματικό ενδιαφέρον. Παραδέχεται τις αδυναμίες του και διορθώνει τις ανεπάρκειές του, χωρίς καμία αλαζονία και καμία έπαρση, κάνοντας πάνω απ' όλα την αυτοκριτική του. Ξέρετε, είναι πολύ λεπτή η ισορροπία να διοικείς, αλλά ταυτόχρονα να εμπνέεις σεβασμό και να ηγείσαι. Κλείνοντας, θα ήθελα να απευθυνθώ στις νέες γυναίκες που επιθυμούν να κάνουν πράξη το δικό τους όραμα, να μείνουν πιστές στον εαυτό τους και να μην επιτρέπουν σε κανέναν
να τους αποπροσανατολίζει από τους στόχους τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.